Πάμε στο ιαλουρονικό, το είπα και σωστά. Τι είναι αυτό? Το ιαλουρονικό. Τι είναι αυτό, ναι, Καταρχήν, πραγματικά. το ιαλουρονικό είναι ένα φυσικό συστατικό που υπάρχει στη μεσοκυτάρια ουσία του δέρματός μας. Υπάρχει, εμείς το έχουμε δηλαδή. Ακριβώς. Μέσα μας. Ωραία, έτσι θα το πούμε απλά. Ναι, οπότε και είναι ένα συστατικό το οποίο απορροφά νερό και γι' αυτό ενυδατώνει το δέρμα μας. Όμως με την πάροδο των ετών η παραγωγή του μειώνεται. Με αποτέλεσμα να χάνει τη σπαργή και την ενυδάτωσή του το δέρμα μας και να αρχίσει σιγά σιγά να ρητιδιάζει και να χάνει σε όγκο, να αδειάζει, όπως και το λίπος παράλληλα. Εμείς τι κάνουμε? Με το ιαλουρονικό, το συνθετικό κρυσταλλικό τζελ, ιαλουρονικό που το δημιουργούμε στα εργαστήρια, δεν είναι ζωικής προέλευσης, είναι εργαστηριακής παρασκευής, το ιαλουρονικό που χρησιμοποιούμε στην ιατρική. Το αντικαθιστούμε με ενεσούλες. Πάλι με πολύ λεπτή ενεσούλα ινσουλίνης που δεν πονάει καθόλου. Το βάζουμε όταν θέλουμε να δώσουμε όγκο. Ναι. Π.χ. στα ζυγωματικά, Ναι. κάτω από τα φρύδια, για νεανικό βλέμμα, Ναι. στα χείλη, για πιο Λίγο να τα σαρκώδη κάνουμε χείλη, πιο ωραία. στο υποπλαστικό πηγούνι, σε μια μύτη που χρειάζεται κάποια διόρθωση. Οπουδήποτε. Επίσης, το χρησιμοποιούμε και στις ρητίδες, σε ποιες όμως, σε διαφορά με το Botox, στις μόνιμες ρητίδες. Ναι. Δηλαδή τις ρητίδες που έχουμε και χωρίς να κάνουμε κάποια έκφραση. Δηλαδή είναι κάτι παραπάνω από τον Botox ή το Botox είναι αυτό που λέμε ότι λίγο το τονίζουμε και με το ιαλουρονικό το γεμίζουμε. Έτσι, λίγο να το Ακριβώς. Το Botox χαλαρώνει τη ρητίδα, το ιαλουρονικό γεμίζει την άβλακα της ρητίδας. Και χρησιμοποιείται κυρίως σε ποιες ρητίδες? Στις ρινοχυλικές. Εδώ. Ωραία. Και στις πικρίες. Αυτό που έχω εγώ Αυτές εδώ. Αυτά εδώ. Πολύ λίγο. Πολύ λίγο, ναι. Αυτό εδώ διορθώνεται το θέμα μας. Επίσης διορθώνονται αυτά όμως, τελευταία, τα διορθώνουμε και με αύξηση στο άνω ήμιση του προσώπου, ούτως ώστε να δημιουργηθεί μια ανόρθωση. Καταλάβατε, είναι το λεγόμενο μέσο lift. Μέσο lift, μάλιστα. Ωραία, να δούμε φωτογραφίες για να καταλάβουμε και όλες τι λέμε τόση ώρα. Βέβαια. Δεν ήξερα πραγματικά όλες αυτές τις τεχνικές, νέες μεθόδους, γιατί είμαι εγώ αυτό που διάβαζα και άκουγα ότι μόνο στο χειρουργείο, το τράβηγμα, το κόψιμο, το ράψιμο, είναι όλα αυτά τα οποία πλέον δεν υπάρχουν στην επιστήμη σας και αυτό είναι ωραίο να ακούσω ότι υπάρχει μια εξέλιξη, δεν πονάει ο ασθενής, γίνεται πιο γρήγορα, ανέμακτα και βεβαίως όταν έχουμε την επιστήμη κοντά μας για τέτοια θέματα είναι καλό, έτσι. Πάμε να δούμε τώρα κάποιες φωτογραφίες για να καταλάβουμε και όλες τι μας λέει η κυρία Χριστοφορίδου. Λοιπόν. Εδώ έχουμε ρητίδες ρινοχυλικές και το αποτέλεσμα επίσης να πω είναι άμεσο, εκείνη την ώρα φαίνεται. Εκείνη την ώρα το κάνω και εκείνη την ώρα φαίνεται. Είναι το τελικό εκτός από λίγο ειδηματάκι που έχει που θα φύγει σε 2-3 μέρες. Από την ενεσούλα. Δηλαδή. Βλέπετε άμεση διαφορά στις ρινοχυλικές ρητίδες. Επίσης το αποτέλεσμα κρατάει γύρω στους 6 με 12 μήνες. Περισσότερο δηλαδή. Ανάλογα με την ηλικία, το δέρμα, τις εκφραστικές κινήσεις που κάνει ο καθένας μας. Ωραία. Παρακάτω μετά. Θα δούμε και την παρακάτω. Εδώ, ξέχασα να πω προηγουμένως ότι το χρησιμοποιούμε τελευταία πάρα πολύ, με μεγάλη επιτυχία, στο γέμισμα της άβλακας των μαύρων κύκλων, των ματιών. Τον κύριο δηλαδή, ουσιαστικά εκείνο το σημείο κάτω από το μάτι του ακριβώς, μαύρους κύκλους Η tear trough deformity λέγεται στα αγγλικά, είναι η τελευταία λέξη της μόδας, το γεμίζουμε με ιαλουρονικό, ούτως ώστε να αμβληνθεί αυτή η άβλακα και η σκιά που δημιουργείται στους μαύρους κύκλους. Εδώ αύξηση χιλιών. Εντυπωσιακό το αποτέλεσμα. Και είμαι υπέρ του φυσικού. Δεν μου αρέσουν υπερβολές. Έρχονται πολλές κοιλίες και ζητάνε υπερβολικά πράγματα. Εγώ τις αποτρέπω πάρα πολύ. Συζητούσαμε και πριν που είμαστε στον αέρα, σας ακούει ο κόσμος. Ακούει δηλαδή τους νέους επιστήμονες που. Δεν είναι ωραίο τώρα να είναι οι άλλοι με υπερτροφικά, ψεύτικα. Δεν είναι όμορφο καταρχήν. Και δεν μ' αρέσει, ας πούμε, να κυκλοφορούν τέτοιες... είναι δυσφήμιση για μένα προσωπικά αυτό το πράγμα. Καλά, βέβαια, δεν θα ήθελα να συμβαίνει. Εννοείται. Εδώ τι βλέπουμε, κυρία Χριστοφορίδου? Εδώ βλέπουμε το υποπλαστικό πηγούνι, το οποίο αντί να βάλω ένθεμα, έβαλα ιαλουρονικό. Δεξιά βλέπουμε το ωραίο, αυτό με την ορθή γωνία, το ωραίο, το καθαρό. Πολλές φορές γίνεται και πρόφυλο πλαστική, δηλαδή σε
αντί να κάνεις ρινοπλαστική, γεμίζεις το πηγούνι και φαίνεται λιγότερο να προέχει η μύτη. Γιατί πολλοί έχουν μικρό πηγούνι και νομίζουν ότι έχουν μεγάλη μύτη, ενώ τελικά το πηγούνι τους είναι μικρό. Κακή κατασκευή του προσώπου. Τα λάθη της φύσης. Αλλά καμιά φορά αυτά τα λάθη είτε αποδεχόμαστε και προχωράμε και μας αρέσει ο εαυτός μας, ή αν μπορούμε να αισθανόμαστε πιο καλά, κάνουμε κάποιες... Αυτό είναι απλό, αυτό είναι το καλό. Εγώ τους λέω: δοκιμάστε πρώτα με ιαλουρονικό και αν σας αρέσει, μετά βάλτε το ένθεμα. Έτσι ακριβώς. Είναι δηλαδή και ένα προστάδιο του χειρουργείου το ιαλουρονικό. Ωραία. Εδώ τι βλέπουμε? Εδώ βλέπουμε μια πολύ ωραία ανόρθωση, αυτό που σας είπα, ανόρθωση με ιαλουρονικό αντί για lifting. Τα μήλα δηλαδή, τα μήλα. Τα μήλα, γενικά οι ρινοπαριακές, εκεί μπήκε ιαλουρονικό, μεγάλη ποσότητα, ναι, και στα φρύδια, και έγινε μια ανόρθωση. Και είδατε τι ωραία φαίνεται και το περίγραμμα εκεί στην κάτω γνάθο. Και βλέπουμε και το περίγραμμα του προσώπου έχει αλλάξει. Ναι. Έτσι, βέβαια έχει κάνει και λέιζερ η κυρία, έχει κάνει συμπληρωματικά. Συνήθως χρησιμοποιούμε συνδυασμούς θεραπείων. Και ιαλουρονικό και μπότ και λέιζερ και μεσοθεραπεία. Εδώ η κοπέλα και πριν και μετά είναι όμορφη πάντως. Απλά τόνισε τα φρύδια της. Έβαλε κάτω από τα φρύδια ιαλουρονικό, γιατί παλιά ήταν της μόδας τα πολύ λεπτά φρύδια, τώρα δεν δείχνουν νεανικότητα αυτά τα φρύδια και μας αρέσει να τα τονίζουμε. Μάλιστα. Αυτό πάλι με ιαλουρονικό. Ωραία. Και εδώ πάλι το είδαμε. Πάρα πολύ ωραία. Μάθαμε και για αυτή τη μέθοδο και είναι και πιο μόνιμη και γίνεται και άμεσα εκείνη την ώρα που γίνεται. Απλώς έχουμε έτσι ένα πρεξιματάκι. Καλό είναι στις κυρίες ή στους κυρίους που θα ήθελαν να κάνουν κάποια ενέσιμη θεραπεία, μπότοξ, ιαλουρονικό ή μεσοθεραπεία, να αποφεύγουν ασπιρίνη και πράσινο τσάι 1 με 2 εβδομάδες πριν τη θεραπεία, γιατί προκαλούν μόλοπες και μελανιές. Ωραία. Και εφόσον τα λένε αυτά οι ειδικοί, τα ακούμε πάντα. Όταν έχουμε κάποιον γιατρό για το θέμα του, πάντα δίνουμε προσοχή. Και επίσης να πούμε και σε αυτό το θέμα ποιοι πρέπει να αποφεύγουν αυτή τη μέθοδο, κυρία Χριστοφορίδου. Πάλι είναι οι ίδιες περιπτώσεις. Αυτοάνοσα, ενεργή φλεγμονή, κάποια ενεργή καρκινική νόσος. Μάλιστα. Όλα αυτά. Πάρα πολύ ωραία. Και οι έγκυες φυσικά. Και οι έγκυες. Όχι ότι έχει αποδειχτεί κάτι, απλά γενικά τα αποφεύγουμε τα ενέσιμα στις εγγύους. Μάλιστα. Και καλά κάνετε. Εντάξει, τώρα έχουν άλλα θέματα οι έγκυες. Ακριβώς. Συμφωνώ απόλυτα. Άλλα θέματα. Λοιπόν, πάμε στο laser peeling. Να πάμε laser peeling, ναι. Και ωραία, πάμε σε αυτό. Ωραία. Laser peeling και laser σύσφιξης. Laser peeling, να φανταστούμε ότι είναι κάτι το οποίο ουσιαστικά λιένει την απόξυση. Ναι. Όπως είναι και η λεζάντα μας, σωστά. Και το είπατε ωραία. Η λέξη που είπατε είναι πολύ ωραία. Λιένει την επιδερμίδα μας. Γιατί κάνει επιφανειακή εξάχνωση του δέρματος. Και η τεχνολογία fractional σημαίνει ότι αφήνει ενδιάμεσα κενά. Δηλαδή δεν κάνει πλήρη σάρωση, αφήνει κενά, με αποτέλεσμα να μην ξεφλουδίζεται η επιδερμίδα και να γίνεται η επούλωση πιο γρήγορα. Δηλαδή ο χρόνος αποθεραπείας είναι 3 με 7 μέρες. Δηλαδή υπάρχει μια κοκκινίλα 1 με 3 μέρες και συνέχεια μια ξηρότητα για 1 εβδομάδα περίπου. Αλλά με πόλικη ενυδατική κρέμα, αντιλιακό και make-up, μπορεί από την πρώτη μέρα να βγει έξω ο ασθενής και να συνεχίσει. Ποιοι το κάνουν, Ποιοι το κάνουν? Όλοι μπορούμε να το κάνουμε και καλό είναι να το κάνουμε σε κάποια χρονικά διαστήματα, ο καθένας για τους λόγους του. Δηλαδή, καταρχήν, προκαλεί μία ανάπλαση. Βγαίνει καινούριο δέρμα, φωτεινό, λαμπερό, σε έναν καπνιστή, ο οποίος έχει θαμπό δέρμα, για παράδειγμα. Ύστερα, κοιλίδες. Από τη φωτογύρανση, από τον ήλιο όλοι έχουμε. Απαλύνει τις κοιλίδες. Και από την ακμή. Ακμή βοηθάει και την ενεργό ακμή να αποσυμφορηθεί το σμίγμα, αλλά και τις ουλές της ακμής. Επίσης, σημάδια, μεταγχειρητικές ουλές, σημάδια ουλές ανεμοβλογιάς, ανοιχτούς πόρους. Κάνεις μίκρηση των ανοιχτών πόρων. Τα ρητιδάκια τα πολύ μικρά, τα λιένει, στα κάτω βλέφαρα. Επειδή το δέρμα των κάτω βλεφάρων είναι πολύ λεπτό, καλεί και σύσφιξη και βοηθάει και τις σακούλες, γιατί τις τσιτώνει, αλλά κάνει ταυτόχρονα και λεύκανση στους μαύρους κύκλους. Μάλιστα. Και για το σώμα χρησιμοποιείται, και για το λαιμό, για το ντεκολτέ, για τις κοιλίδες, τη φωτογύρανση
τις ραβδόσεις. Στο σώμα, έτσι. Πάρα πολύ. Μέχρι και Ραγάδος. λεύκαση εδίου και προκτού γίνεται τώρα τελευταία. Πράγμα. Όχι. Αυτό βέβαια είναι άλλο, άλλο θέμα. Εντάξει, δεν το άκουσα καλά γι' αυτό. Ναι. Λοιπόν, να δούμε και κάποιες φωτογραφίες, μάλλον να πούμε και για τη σύσφυξη. Τι ακριβώς πετυχαίνεται στη σύσφυξη. Είναι το άλλο το λέιζερ. Αυτό είναι το anti-yak laser, που είναι η τελευταία λέξη της τεχνολογίας στη σύσφυξη όσον αφορά τα lasers. Λοιπόν, αυτό δεν προκαλεί εξάχνωση της επιδερμίδας, αφήνει την επιδερμίδα ανέπαφη και πηγαίνει εν το βάθη, στα βαθύτερα στρώματα του δέρματος και το ζεσταίνει και διεγείρει τους συνοβλάστες να παράγουν κολαγόνο. Έτσι είναι μια διαδικασία που δρά τόσο άμεσα στη σύσφυξη, αλλά και έμεσα μακροπρόθεσμα. Γιατί η διαδικασία παραγωγής κολαγόνου γίνεται σταδιακά, δεν θα γίνει την ίδια στιγμή που γίνεται το λέιζερ. Μάλιστα. Οπότε είναι μια πιο πολύ αντιγύρανση, πολύ καλή μέθοδος. Χρειάζονται 2 συνεδρίες το μήνα για 3 μήνες, δηλαδή σύνολο 6 συνεδρίες. Για ένα καλό πρωτόκολλο σύσφυξης. Μάλιστα. Να δούμε κάποιες φωτογραφίες για να περάσουμε και στο επόμενο που έχει πολύ ενδιαφέρον. Χρησιμοποιείται και στο πρόσωπο και στο σώμα. Εδώ θα βλέπουμε και τα αποτελέσματα. Ναι. Εδώ ακριβώς τι έχουμε πετύχει, κύριε Χριστοφορίδου. Λοιπόν, εδώ έχουμε κάνει δερματική laser peeling με CO2 fractional laser resurfacing. Και βλέπετε τι ωραία που έγινε η ανόρθωση του περιγράμματος του προσώπου. Εδώ επίσης έγινε laser resurfacing, δηλαδή peeling, απόξεση με το laser. Ουσιαστικά είναι σαν να έχουμε άλλη επιδερμίδα, άλλο πρόσωπο. Και είναι καινούριο. Βέβαια, χρειάζονται πολλές συνεδρίες για να δούμε αυτά τα αποτελέσματα. 6 με 12 συνεδρίες, μία φορά το μήνα και όχι τους καλοκαιρινούς μήνες. Ναι. Εδώ λοιπόν έχει γίνει πάλι το laser fractional. Και για τους μαύρους κύκλους. Και για τους μαύρους κύκλους. Βλέπετε τι φωτεινό βγαίνει το δέρμα. Εδώ για τις κάθετες ρητίδες του άνω χείλους, πώς εξαλείφονται με το fractional, γιατί δεν υπάρχουν και πολλά που μπορείς να κάνεις. Ένα είναι αυτό, ένα είναι το ιαλουρονικό που μπορείς να βάλεις και πάρα πολύ μικρές ποσότητες Botox. Εδώ επίσης ένας άνθρωπος που έχει πάρα πολλά προβλήματα, έτσι, είχε βαθιές ουλές ακμής και έκανε το laser το fractional, έκανε όμως 6 με 12 περίπου συνεδρίες, γιατί είχε πολύ βαθιές ουλές. Και βεβαίως αυτό να επαναλάβουμε και να πούμε ότι αυτά γίνονται, εδώ είναι και για το ντεκολτέ για κοιλίδες και φωτογύρανση, επίσης κάνουμε laser fractional. Βλέπετε τι ωραία που φύγανε οι κοιλίδες. Και οι ραβδόσεις της κοιλιάς, όπως είπαμε. Ραγάδες, έτσι. Αυτές βέβαια να μην περιμένει κανείς το 100%, θα δεις μια βελτίωση 50 με 70%. Απλά να επαναλάβουμε, κυρία Χριστοφορίδου, ότι είναι μια μέθοδος η οποία ακολουθείται από τους πλαστικούς χειρουργούς, έτσι, το συγκεκριμένο. Ναι. Ωραία. Φυσικά. Και εκεί νομίζω είδαμε λέιζερ σύσφυξης για λαιμό, γιατί και αυτή είναι μια δύσκολη περιοχή για τις κυρίες που δεν θέλουν κατευθείαν να κάνουν lifting. Μπορούν να δοκιμάσουν το λέιζερ της σύσφυξης ή και κάποια μεσοθεραπεία σύσφυξης ενέσιμη.